καλησπέρα σας. Την περσινή χρονιά ξεκίνησε στο σχολείο μας μια προσπάθεια συνεργασίας με σκοπό την αναζήτηση λύσεων και την βελτίωση των παιδαγωγικών και διδακτικών μεθόδων από μια ομάδα καθηγητών. Σήμερα θα σας μιλήσω για τους λόγους που μας οδήγησαν στη δημιουργία της, τους σκοπούς της, τη λειτουργία της, τις προϋποθέσεις που πρέπει να υπάρχουν για να αποδώσει καρπούς μια τέτοια προσπάθεια και τα θετικά αποτελέσματα τα οποία μπορεί να έχει είτε για τους καθηγητές ατομικά είτε την ευρύτερη σχολική κοινότητα. Τα τελευταία χρόνια, εμείς εκπαιδευτικοί ακούμε και διαβάζουμε πολύ συχνά για αλλαγές στο εκπαιδευτικό σύστημα και για εξελίξεις στις μεθόδους διδασκαλίας. Ταυτόχρονα, τα τεχνολογικά μέσα τα οποία καλούμαστε να χρησιμοποιήσουμε εξελίσσονται πιο γρήγορα από τη δική μας δυνατότητα τόσο να τα αξιολογήσουμε όσο και να τα ενσωματώσουμε στη διδασκαλία μας. Μάλιστα, πολλές φορές προβληματιζόμαστε και για την αποτελεσματικότητα των παραδοσιακών παιδαγωγικών πρακτικών που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε όλα αυτά τα χρόνια στο σχολείο, πολλές από τις οποίες μάλιστα είναι ακριβώς οι ίδιες με αυτές που βιώσαμε εμείς ως μαθητές παλιότερα. Τα ερωτήματα λοιπόν στα οποία προσπαθούμε καθημερινά στο σχολείο να δώσουμε απαντήσεις είναι αρχικά πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα νέα δεδομένα της σύγχρονης κοινωνίας της πληροφορίας με τέτοιο τρόπο ώστε οι μαθητές να αποκομίσουν τελικά ουσιαστική γνώση και ποιες από τις μεθόδους και τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας πρέπει τελικά να επιλέξουμε έτσι ώστε οι παιδαγωγικοί και γνωστικοί στόχοι να βρίσκουν πρακτική ανταπόκριση και τελικά να υλοποιούνται. Ακούμε καθημερινά πλέον έννοιες όπως ενεργό συμμετοχή, ουσιαστική μάθηση, σύγχρονη τεχνολογία, ομαδικές εργασίες, δραστηριότητες με νόημα. Έννοιες οι οποίες έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον πλέον και σε επιμορφώσεις ή σε σεμινάρια. Όλα λοιπόν αυτά τα παραπάνω δίνουν την αίσθηση ότι βρισκόμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο στο οποίο τελικά εμείς καλούμαστε να φιλτράρουμε όλες αυτές τις πληροφορίες και να επανεξετάσουμε πρακτικές που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε για πολλά χρόνια. Αυτή η αλλαγή σίγουρα αποτελεί μια πρόκληση. Δεν πάβει όμως να δημιουργεί και προβληματισμούς και ερωτηματικά και πολλές φορές να προκαλεί στα σχολεία αναστάτωση και σύγχυση. Έτσι λοιπόν, σκεφτήκαμε στη Γεωργική Σχολή ότι η προσαρμογή μας στις νέες και πιο απαιτητικές συνθήκες ίσως γίνει τελικά πιο ομαλά και πιο σωστά εάν συνεργαστούμε και συμμετέχουμε ενεργά στην διαμόρφωση των μεθόδων, των παιδαγωγικών μεθόδων που χρησιμοποιούμε καθημερινά μέσα στο σχολείο. Έτσι δημιουργήθηκε μια ομάδα από εκπαιδευτικούς οι οποίοι συναντώνται σε τακτά χρονικά διαστήματα με σκοπό την εκπλήρωση κοινών στόχων οι οποίοι έχουν να κάνουν με την καθημερινή μας εργασία μέσα στην τάξη. Σε αυτές τις συναντήσεις έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε, να σκεφτούμε, να αναλύσουμε και να βελτιώσουμε τις καθημερινές μας πρακτικές. Αυτή η ομάδα βασίζεται στην ενεργό συμμετοχή των ανθρώπων που την αποτελούν, οργανώνεται και συντονίζεται από τα ίδια τα μέλη της, τα οποία μοιράζονται μεταξύ τους την ανάγκη να βοηθήσουν και να βοηθηθούν. Ένα από τα στοιχεία του σχολείου μας, το οποίο έχει μείνει αναλύωτο στα 108 χρόνια της λειτουργίας του, είναι ότι αποτελεί μια κοινότητα ανθρώπων, μια μεγάλη οικογένεια, η οποία στηρίζεται στις ανθρώπινες σχέσεις και στην αγάπη την οποία έχουμε όλοι για τη Γεωργική Σχολή. Υπάρχει πολύ έντονη αίσθηση του αλληλοσεβασμού μεταξύ των μαθητών και των δασκάλων τους και αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία μας οδηγούν πάντα στη δέσμευση για συνεχή βελτίωση και εξέλιξη.
Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε και εμείς να ονομάσουμε την ομάδα μας Κοινότητα. Κοινότητα μάθησης και συνεργασίας εκπαιδευτικών της Γεωργικής Σχολής. Η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε την άνοιξη του 2012 και βρίσκεται σε πειραματικό στάδιο. Ο περιβαλλοντικός και γεωργικός χαρακτήρας του σχολείου, σε συνδυασμό με την επιθυμία της διοίκησης να δοθεί έμφαση στις φυσικές επιστήμες, τα μαθηματικά, στην τεχνολογία, τη γεωπονία και την αγγλική γλώσσα, μας οδήγησαν η συμμετοχή των καθηγητών αρχικά να περιοριστεί στους καθηγητές που διδάσκουν τα παραπάνω αντικείμενα. Αυτή τη στιγμή τα μέλη αυτής της κοινότητας είναι 11 και η συμμετοχή τους είναι εθελοντική. Όπως ανέφερα και προηγουμένως, ξεκινήσαμε αυτή την ομάδα δοκιμαστικά. Αυτό σημαίνει ότι ανατακτά χρονικά διαστήματα θα εξετάζουμε τα αποτελέσματά της, θα ψάχνουμε για καινούργιους τρόπους, εναλλακτικούς τρόπους συνεργασίας, θα αναζητούμε τρόπους βελτίωσης αυτής της συμμετοχικής προσπάθειας. Οι συναντήσεις μας γίνονται μια φορά το μήνα, ενώ πριν από κάθε συνάντηση γίνεται προεργασία των θεμάτων που συζητάμε, έτσι ώστε να υπάρχει κάποια προετοιμασία. Επίσης ορίζεται ένας συντονιστής, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τον χώρο, τον χρόνο και τον συντονισμό των συνεδριάσεων. Οι στόχοι γενικά που έχουμε θέσει, τα πράγματα στην ουσία με τα οποία ασχολούμαστε, αφορούν την καθημερινή μας εργασία μέσα στην τάξη. Και ειδικότερα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία σύγχρονων, πιο αποδοτικών και περισσότερο μαθητοκεντρικών σχεδίων μαθήματος. Προσπαθούμε δηλαδή να δίνουμε μεγαλύτερη έμφαση στη συμμετοχή των μαθητών, τη χρήση γενικά δραστηριοτήτων, μοντέλων και πειραμάτων, έτσι ώστε οι επιστημονικές έννοιες που χρησιμοποιούμε στην τάξη να είναι περισσότερο κατανοητές από τα παιδιά, στη δημιουργία συνθετικών εργασιών, όταν θέλουμε να δώσουμε μια διαθεματική προσέγγιση σε αυτές. Εδώ τώρα είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί ιδιαίτερα, γιατί προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε σύγχρονα τεχνολογικά μέσα, είτε είναι αυτά εργαλεία ίντερνετ, είτε έχουν να κάνουν με εποπτικά μέσα, όπως είναι, ας πούμε, οι διαδραστικοί πίνακες. Και επειδή υπάρχει μια πληθώρα από όλα αυτά, ένα από τα πράγματα το οποίο μας απασχολεί ιδιαίτερα είναι να μπορέσουμε να επιλέξουμε τελικά αυτά τα οποία θα έχουν νόημα και θα έχουν αποτέλεσμα ουσιαστικό για τα παιδιά. Και γενικά υπάρχει μια ανταλλαγή γνώσεων, ιδεών και προτάσεων για διάφορα θέματα τα οποία μας απασχολούν. Η διαδικασία που ακολουθούμε είναι η εξής. Ένας καθηγητής ή μια ομάδα καθηγητών, αν πρόκειται για μια συνδιδασκαλία, σχεδιάζει το μάθημά της, στο οποίο επεξεργάζεται προπαρασκευαστικά είτε τη δραστηριότητα που θέλει να χρησιμοποιήσει, είτε κάποια εργασία που θα δουλέψει με τα παιδιά. Κατόπιν το παρουσιάζει στην ομάδα, προτείνει ένα διδακτικό μοντέλο το οποίο θα χρησιμοποιήσει, ακολουθεί συζήτηση, γίνονται προτάσεις και αξιολογείται τελικά το συγκεκριμένο σχέδιο μαθήματος από τον ίδιο, τον εκπαιδευτικό, ο οποίος θα το δουλέψει μέσα στην τάξη. Το επόμενο στάδιο είναι να γίνει ουσιαστικά η διδασκαλία, μετά από την οποία ο καθηγητής βγάζει κάποια συμπεράσματα, τα οποία βασίζονται είτε στην προσωπική του την άποψη, είτε σε κάποιες ερωτήσεις που κάνει στους μαθητές, είτε στο σχεδιασμό των κριτηρίων αξιολόγησης με τέτοιο τρόπο ώστε να δίνεται έμφαση στην κατανόηση και όχι μόνο στην απομνημόνευση ή στην επίλυση ασκήσεων. Τα αποτελέσματα μετά έρχονται πάλι στην ομάδα, η οποία συζητάει για όλο αυτό και αν ο καθηγητής το επιθυμεί, γιατί είναι τελικά ο ίδιος ο οποίος αποφασίζει τι θα κάνει, ξαναφέρνει στην ομάδα το σχέδιο αυτό και το ξανασυζητάμε. Γενικά η διαδικασία αυτή βασίζεται στη λογική ότι έχουμε ένα πρόβλημα, ψάχνουμε να βρούμε μέσα από ανταλλαγή απόψεων λύσεις, τις οποίες τις δοκιμάζουμε μέσα στην τάξη και κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες για να λύσουμε αυτά τα προβλήματα που μπορεί να έχουμε.
Προσπαθούμε να δίνουμε πάντα έμφαση στο τι μαθαίνουν οι μαθητές τελικά, όσο μπορούν να το κάνουν αυτό, και όχι απλά στο τι πρέπει να διδαχθούν. Δημιουργήσαμε επίσης ένα ιστολόγιο, ένα blog, το οποίο χρησιμοποιούμε για να δημοσιεύουμε το έργο μας και οποιοδήποτε άλλο υλικό που θεωρούμε χρήσιμο, όπως είναι πληροφοριακό υλικό, συνδέσμους. Επίσης, εκεί μέσα κρατάμε τα πρακτικά των συνεδριάσεων για να μπορούμε να τρέχουμε και να βλέπουμε τι κάναμε στο παρελθόν. Ενώ η χρησιμότητά του είναι πολύ μεγάλη όταν είμαστε μακριά, δεν είμαστε στο σχολείο, και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επικοινωνούμε μεταξύ μας και να ανταλλάσσουμε απόψεις και σχόλια. Η δημιουργία μιας τέτοιας κοινότητας μάθησης δεν αποτελεί λύση σε όλα μας τα προβλήματα. Είναι όμως, νομίζω, ένα μονοπάτι το οποίο οδηγεί στη συνεργασία και στη διαρκή αναζήτηση του καλύτερου. Βέβαια, για να δουλέψει σωστά αυτό και να αποδώσει καρπούς, υπάρχουν ορισμένες προϋποθέσεις. Ίσως η πιο σημαντική από όλες, πίστη στη δύναμη της συνεργασίας, γράφει. Ίσως λοιπόν η πιο σημαντική από όλες είναι όλοι όσοι είναι μέλη αυτής της ομάδας, μιας τέτοιας ομάδας, πρέπει να πιστεύουν στην συνεργασία και να έχουν κοινή διάθεση για αναζήτηση, εφαρμογή και πειραματισμό. Επίσης, σημαντικός παράγοντας για μια τέτοια επιτυχία είναι να υπάρχει στήριξη από τη διοίκηση του σχολείου, η οποία τελικά είναι αυτή που θα καλλιεργήσει ένα κλίμα εμπιστοσύνης, θα προμηθεύσει επίσης τον απαραίτητο χώρο και χρόνο για να γίνονται συνεδριάσεις και θα αφήνει περιθώριο για πρωτοβουλία. Και μια και μιλάμε για τον χρόνο, ο διαθέσιμος χρόνος είναι από τα πιο σημαντικά προβλήματα, ειδικά στο δικό μας το επάγγελμα, λόγω του ότι τις ώρες που δουλεύουμε, τις περισσότερες βρισκόμαστε μέσα στις τάξεις, και επειδή απαιτείται κοινώς διαθέσιμος χρόνος για να βρίσκονται 8-10 άνθρωποι μαζί, είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο ο καθένας προσπαθεί να το λύσει με διάφορους τρόπους. Επίσης, αυτό που πρέπει να πω είναι ότι επειδή τα αποτελέσματα μιας τέτοιας προσπάθειας δεν φαίνονται μέσα σε 1 και 2 μήνες, αυτό θα πρέπει να γίνεται ίσως και για χρόνια, όπου αυτό το πρόβλημα του χρόνου είναι ακόμα πιο έντονο. Η διάθεση των καθηγητών να κάνουν αυτοκριτική και να δεχθούν την κριτική των υπολείπων είναι πάρα πολύ σημαντική επίσης. Όπως και η ύπαρξη κλίματος εμπιστοσύνης μεταξύ των μελών της ομάδας, κλίμα εμπιστοσύνης, όπου όλοι τελικά δίνονται να ασκούν και να δέχονται την κριτική των συναδέλφων τους άφοβα, μέσα σε ένα θετικό και δημιουργικό κλίμα, το οποίο πολλές φορές μπορεί να περιλαμβάνει διαφωνίες και εντάσεις. Μια τέτοια κοινότητα μάθησης, η οποία πληρεί τις παραπάνω προϋποθέσεις, μπορεί να έχει ιδιαίτερα θετικά αποτελέσματα για τον εκπαιδευτικό, όπως και για την ευρύτερη σχολική κοινότητα. Μερικά από αυτά είναι η ενίσχυση της συλλογικότητας της κοινότητας, η αύξηση της αυτοεκτίμησης των καθηγητών, η έμφαση στο τι μαθαίνουν περισσότερο οι μαθητές και όχι μόνο στο τι διδάσκονται. Πολύ σημαντικό είναι ότι είναι ένας τρόπος ώστε η προσαρμογή στις αλλαγές να γίνεται περισσότερο ομαλά, όταν όλοι δουλεύουν μαζί και όχι ο καθένας μόνος του. Επίσης, μειώνεται το χάσμα μεταξύ διαφορετικών ειδικοτήτων, όπως και μεταξύ των τάξεων. Αυξάνεται η αλληλοκατανόηση και η εκτίμηση για την προσωπική εργασία των συναδέλφων, όταν βλέπεις δηλαδή τι είναι αυτό το οποίο τελικά κάνει ένα συνάδελφός σου, με ποιον τρόπο σκέφτεται και πώς δουλεύει, αντιμετωπίζεις πολύ διαφορετικά τα πράγματα για τον ίδιο στον εαυτό. Επίσης, μεταφέρεται εμπειρία πιο αποδοτικά και αποτελεσματικά από παλιότερους συναδέλφους σε νεότερους. Ο καινοτόμος τρόπος συνεργασίας που περιέγραψα δεν είναι εύκολος.
έχει ιδιαιτερότητες και δυσκολίες που πολλές φορές δείχνουν ανυπέρβλητες. Εμείς, οι εκπαιδευτικοί της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής Θεσσαλονίκης, με τη στήριξη του Προέδρου Δ. Κανέλη, του Αντιπροέδρου Ακαδημαϊκών Θεμάτων κ. Αποστολίδη και των διευθυντών μας κ. Γελαμά και κ. Διάφα, διαλέξαμε τον δύσκολο δρόμο, ελπίζοντας τελικά ότι θα κερδίσουμε κάτι μεγαλύτερο από αυτό που θα καταφέρουμε δουλεύοντας μεμονωμένα. Σας ευχαριστώ πολύ.